Καλώς ήρθατε φίλες και φίλοι μου στο κανάλι. Ευχαριστώ πολύ που είσαστε σε ακόμη ένα βίντεο. Είναι σημαντικό αυτό για μένα. Κοντεύουμε σιγά σιγά τους 1000 συνδρομητές χάρη στη δική σας προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό και θα κάνω κλήρωση κάποια δώρα μόλις φτάσουμε στους 1000 συνδρομητές. Θα μπούμε μέσα σε κάποιο live που θα κάνω και εκείνη την ώρα αυτοί που θα συμμετέχουν στο live θα γίνει αυτομάτως μια κλήρωση και όποιος είναι ο τυχερός θα κερδίσει ένα πολύμετρο και ο επόμενος τυχερός θα κερδίσει ένα μίνι κολλητήρι. Σας ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξη και πάλι. Σήμερα είμαι εδώ για να σας δείξω ένα μηχάνημα 3 σε 1. Είναι ένα πολύμετρο μαζί με παλμογράφο και γεννήτρια. Έχει πολλά πλεονεκτήματα, είναι μικρό σε μέγεθος ώστε να το κουβαλάμε μαζί. Απευθύνεται κυρίως σε φοιτητές και κάποιους ανθρώπους που θέλουν φορητότητα στη δουλειά τους, αλλά οι μετρήσεις του είναι τόσο επαγγελματικές που πλησιάζουν αρκετά τα πολύ ακριβά όργανα. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε like, συνεχίστε να με υποστηρίζετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε να απολαύσουμε το βίντεο. Θα σας μιλήσω ακριβώς για αυτή την συσκευή όπως βλέπετε. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα παρελκόμενα. Το μοντέλο του είναι το DM40 Mini Digital Multimeter και όπως σας είπα και γεννήτρια στα 50 MHz 10 bit και touch screen επάνω. Μάλιστα εδώ μιλάμε για το luxury μοντέλο, το οποίο είναι το DM40C συγκεκριμένα, οπότε έχει περισσότερες μετρήσεις και καλύτερα παρελκόμενα. Και πάμε να δούμε μέσα τι περιέχει αυτή η όμορφη συσκευασία. Εδώ βρίσκεται ο παλμογράφος και οι οδηγίες και εδώ είναι τα παρελκόμενά μας, τα οποία είναι το καλώδιο της γεννήτριας, ένας αισθητήρας θερμοκρασίας τύπου K, ένα καλώδιο USB Type-C, το οποίο είναι υφασμάτινο απ' έξω, πολύ καλή ποιότητα, και φυσικά το probe μας, το οποίο έχει έναν ιδιαίτερο κονέκτορα εδώ για να μπορέσει να συνδεθεί στο παλμογράφο. Και από ό,τι βλέπω ρυθμίζεται κιόλας και είναι επί 1 και επί 10. Οι οδηγίες βρίσκονται στο αγαπημένο μου στυλ, το οποίο είναι σε 2 γλώσσες, στα κινέζικα και στα αγγλικά, και ανοίγουμε με αυτόν τον τρόπο έτσι ώστε να είναι ευκολοδιάβαστες. Οπότε μπορείτε να ξεκινήσετε από την αρχή και να φτάσετε στο τέλος. Έχετε όλο το πεδίο δηλαδή του κειμένου και φυσικά το ιδιαίτερο εργαλείο μας που θα σας το δείξω αμέσως τώρα. Πολύ καλή η συσκευασία και το εργαλείο είναι αυτό εδώ ακριβώς. Βλέπω πολύ καλή ποιότητα στη θήκη σιλικόνης. Εδώ μια ιδιαίτερη βάση τύπου tablet, η οποία έχει και καστάνια και είναι αρκετά βολική. Γι' αυτό η εταιρεία Alientech έχει κάνει πατέντα για αυτή τη βάση στήριξης και για κάποιες άλλες πατέντες που έχει εφαρμόσει εδώ και θα τις δούμε. Το βυσματάκι USB για τη φόρτιση, ο παλμογράφος και η γεννήτρια. Οθόνη touch 3,5 inches. Αν παρατηρήσετε το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό ότι είναι με 3 ακροδέκτες, ο κοινός ακροδέκτης COM που συνδέεται και για το βολτόμετρο και για το αμπερόμετρο, αλλά δεν υπάρχει ξεχωριστός ακροδέκτης για τα μικροαμπέρ και τα μιλιαμπέρ. Αυτό είναι πάρα πολύ βολικό και πάρα πολύ εύχριστο για διάφορες μετρήσεις. Βλέπω αρκετά καλή ποιότητα στα πλαστικά.
Να βγάλω λίγο και τη θήκη σιλικόνης που διάλεξα. Τα χρώματα είναι περίπου στα χρώματα της Fluke, της εταιρείας. Η ποιότητα των πλαστικών είναι όντως άψογη. Μιλάμε για ABS πολύ καλής ποιότητας. Ανθεκτικό, δεν τρίζει. Παρατηρείται μέσα δύο μαγνήτες νεοδμίου, το οποίο κάνουν το οργανάκι εύχριστο, έτσι ώστε να μπορούμε να το τοποθετούμε σε μεταλλικές επιφάνειες, που θα σας το δείξω αργότερα. Τώρα πιέστηκε το κουμπί Power και θα συνεχίσουμε με το μενού και με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχει. Συνεχίζω, πάμε να δούμε πώς ξεκινάει. Εδώ βλέπετε κάποια κινέζικα γράμματα στην αρχή. Μπορούμε να αλλάξουμε το λογότυπο και να βάλουμε ένα δικό μας βάσει μια της φωτογραφίας σε συγκεκριμένη ανάλυση που θέλουμε. Οπότε θα ξεκινάει με τη δικιά μας φωτογραφία. Μας δίνεται αυτή η δυνατότητα. Και όπως βλέπετε, υπάρχει εδώ δίπλα ένα κουμπάκι μενού, ένα run, το auto και ένα κουμπί multifunction εδώ. Εδώ μας γράφει το μοντέλο, τη μάρκα στα κινέτσικα και η ακροδέκτες σύνδεση από αυτή την πλευρά για το πολύμετρο. Πάμε να δούμε το μενού λίγο, τις ρυθμίσεις. Βλέπετε ότι υπάρχουν 3 γλώσσες. Από ό,τι καταλαβαίνω εδώ πρέπει να είναι απλοποιημένα κινέζικα και κάποια άλλα κινέζικα και φυσικά τα αγγλικά. Στο νούμερο 2 που βρίσκεται η κατάσταση Power μας δίνει το χρόνο που μπορούμε να ρυθμίσουμε ώστε να σβήνει η οθόνη. Αυτός ο χρόνος είναι στάνταρ, δηλαδή και ακόμη και να το δουλεύουμε το πολύμετρό μας θα κλείσει, που σημαίνει ότι μετράει συγκεκριμένο χρόνο και όχι, δεν βλέπει αν το λειτουργήσει ή όχι. Οπότε μετά από λίγο κάνει dim screen ή στα 5 λεπτά ή στα 10 λεπτά ή στα 30 λεπτά για εξοικονόμηση μπαταρίας, ή μπορούμε να επιλέξουμε και να μην κάνει και ποτέ. Το ίδιο γίνεται και το πότε θέλουμε να κλείσει τελείως το οργανάκι, σε 10 λεπτά, σε 30 λεπτά, σε 1 ώρα ή να μην σβήνει ποτέ. Εγώ το έχω βάλει στην 1 ώρα. Στο μενού 3, Start Page, μπορούμε να βάλουμε το πολύμετρό μας να ξεκινάει από κάπου συγκεκριμένα, όπως είναι από το multimeter ή από τον παλμογράφο ή από την γεννήτρια. Εγώ αυτή τη στιγμή το έχω βάλει στο main page, στη κεντρική σελίδα, που μπορώ να διαλέξω εγώ τι θέλω. Επίσης μπορούμε να ρυθμίσουμε τη φωτεινότητα και τον ήχο που θα κάνει το buzzer και γενικώς τα ηχητικά που έχει όταν πιέζουμε κάποια κουμπάκια. Το πέμπτο είναι οι υπόλοιπες ρυθμίσεις. Εδώ είναι η ρύθμιση του USB, γιατί μπορούμε να αποθηκεύουμε μέσα φωτογραφίες, αλλά και σε Excel μπορούμε CSV αρχεία για να τα πάρουμε και να δούμε τα διαγράμματα και τις μετρήσεις που έχουμε κάνει σε πραγματικό χρόνο. Οπότε υπάρχει και το Factory Reset για να φέρουμε σε εργοστασιακές ρυθμίσεις στην συσκευή, το Anti-Drop και το Mode Remember, το οποίο είναι και αυτό ένα πολύ καλό χαρακτηριστικό που θυμάται σε π.χ. αν ήμασταν στο πολύμετρο, θα ξεκινήσει στο αρχικό μας μενού που το έχουμε βάλει, αλλά θα έχει μείνει π.χ. στις διόδους, αν είχαμε επιλέξει τις διόδους, ή αν αντίστοιχα είχαμε επιλέξει τα volt, θα έχει μείνει στα volt, οπότε συνεχίζουμε την εργασία από εκεί που την αφήσαμε για την επόμενη φορά. Ένα πολύ ωραίο είναι το Bluetooth, το οποίο θα το δούμε, συνδέεται με ένα πρόγραμμα στο κινητό και μπορούμε να βλέπουμε από εκεί το πολύμετρό μας και να το ελέγχουμε. Και τελευταίο είναι το 6, το device, το οποίο μας δείχνει το firmware, το σηριακό, το serial number και το μοντέλο και φυσικά τη σελίδα της Alientech. Τα υπόλοιπα μετά είναι το πολύμετρο, ο παλμογράφος και η γεννήτρια. Πάμε να δούμε πρώτα το πολύμετρο που έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και να το συγκρίνουμε. Αλλά πριν από αυτό θα σας δείξω και τους ακροδέκτες, τους οποίους είναι πολύ καλής ποιότητας για τις μετρήσεις του πολυμέτρου
και πραγματικά αξίζουν και προσφέρονται σε αυτό το μοντέλο, το DM40C, που είναι και το πιο ακριβό. Αν θέλετε εσείς να το παραγγείλετε, θα έχω βάλει τα link από κάτω και θα μπορείτε να πατήσετε και να παραγγείλετε χωρίς τελωνείο το εργαλείο αυτό, αν σας άρεσε, και να γίνει δικό σας γρήγορα και εύκολα. Θα δείτε και τις τιμές εκεί πέρα. Πάμε να συνεχίσουμε με τους ακροδέκτες του πολυμέτρου. Οι ακροδέκτες του πολυμέτρου έρχονται σε αυτήν την ωραία συσκευασία, που αργότερα μπορούμε να την έχουμε για να αποθηκεύουμε τους ίδιους τους ακροδέκτες ή και κάτι άλλο που χρειαζόμαστε, ή για να κουβαλάμε τους ακροδέκτες. Είναι αρκετά ποιοτική. Αν δείτε εδώ εσωτερικά, είναι επίχρηση μέσα, σε αυτό εδώ το σημείο. Καλώδιο σιλικόνης αρκετά χοντρό και ανθεκτικό, με μεγάλο μήκος και πολύ καλή μόνωση εδώ σε αυτό το σημείο. Και εδώ πέρα βιδώνουν οι μύτες. Οι μύτες του είναι πραγματικά φοβερές, επίχρησες και αυτές. Μπροστά είναι όσο μια βελόνα, για να καρφώνουν πολύ καλά ακόμη και στο βερνίκι της πλακέτας και να μπορούμε να πάρουμε μετρήσεις σε πολύ λεπτά ποδαράκια από διάφορα τσιπάκια. Θέλουν προσοχή. Βιδώνουν με αυτόν εδώ τον τρόπο και μάλιστα υπάρχει και ειδικό κλειδάκι για να μπορέσουμε να σφίξουμε. Φυσικά ποτέ δεν πιάνουμε τον ακροδέκτη από εδώ πέρα από το σημείο του μεταλλικό, γιατί θα μας χτυπήσει το ρεύμα, πάντα από εδώ και πίσω. Και αυτοί οι ακροδέκτες είναι πιο πολύ για μετρήσεις που δεν θα έχουν κοντινά υλικά, ώστε να μην κάνουμε κάποιο βραχύκλωμα. Θέλει μεγάλη προσοχή. Εδώ βλέπετε και το καπάκι που οπωσδήποτε πρέπει να το τοποθετείτε για να μην στραβώσει τη μύτη, γιατί μπροστά σας είπα είναι πάρα πολύ λεπτή. Και φυσικά και ο δεύτερος ακροδέκτης, ο οποίος και αυτός φύγει με αυτόν τον τρόπο. Και βιδώνει. Πολύ καλοί ακροδέκτες, πολύ ποιοτικοί σε σχέση με άλλους που έχω δουλέψει. Να σας δείξω την ευκολία που υπάρχει ώστε να τοποθετούμε σε μεταλλικά μέρη. Βλέπετε πως έκατσε απευθείας και μάγωσε πολύ δυνατοί οι μαγνήτες. Οπότε σε μια εργασία που υπάρχει είτε για ηλεκτρολόγους είτε για ηλεκτρονικούς που θα βρίσκονται έξω, αντί να βάλουμε τη βάση, το κολλάμε με αυτό το σύστημα. Θα σας δείξω το πολύμετρο. Εδώ είναι η βασική οθόνη του πολυμέτρου. Βλέπετε κάτω ότι έχουμε τη δυνατότητα να μετρήσουμε σε volt, σε ampere, σε ohm. Μπορεί να μετρήσει πυκνοτές, διόδους, αντιστάσεις και buzzer, συχνότητα, duty cycle και θερμοκρασία. Και πάμε λίγο να τα δούμε ένα-ένα. Εδώ πάνω βρίσκεται, μας λέει ότι υπάρχει η λειτουργία του auto, ότι βρίσκεται σε κατάσταση run. Τρέχει ο χρόνος ο οποίος ξεκινήσαμε το πολύμετρο να το δουλεύουμε. Εδώ υπάρχει κλειδαριά που σημαίνει ότι το μενού είναι ξεκλείδωτο και η ένδειξη της μπαταρίας και ένα πολύ όμορφο καταγραφικό, το οποίο αυτή τη στιγμή καταγράφει στα 640 milliseconds ανά division και αυτό μπορεί να αλλάξει στα 320 να γίνει πιο γρήγορο ή πιο αργό μέχρι 160. Είναι πάρα πολύ πρακτικό για να βλέπουμε τι γίνεται. Πάμε να σας δείξω λίγο το buzzer που είναι αρκετά γρήγορο και εντυπωσιακό. Να δείτε το πόσο γρήγορα ηχεί. Δείτε την οθόνη, παρατηρήστε την οθόνη, το όργανο και πόσο γρήγορα. Βλέπετε με το παραμικρό άγγιγμα είναι πάρα πολύ γρήγορο για βραχυκλώματα σε σχέση με άλλα πολύμετρα που είναι πιο αργά. Γι' αυτό το λόγο έχουν και ξεχωριστό μπατζεράκι μέσα στο κύκλωμα που θα το δούμε αργότερα όταν δούμε και την πλακέτα από τι αποτελείται. Και είναι από τα πιο γρήγορα μπάζερ που έχω δει και η ένδειξη της οθόνης.
Πάμε τώρα να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά όσο αφορά τα volt. Μπορεί να μετρήσει τάσεις φυσικά από 0 volt έως και 1000 volt με συμπλήν 0,03% απόκλιση. Βλέπετε ότι πίσω υπάρχουν 1, 2, 3, 4 δεκαδικά, τα οποία αυτά εναλλάσσονται αναλόγως με την τάση που μετράμε. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μεγάλη ακρίβεια και τα δεκαδικά χρειάζονται πολλές φορές στην αργή φόρτιση π.χ. μπαταριών για να βλέπουμε ένα αποτέλεσμα, και βοηθάει και έξτρα η καμπύλη εδώ που μπορούμε να το βλέπουμε μέσα στον χρόνο το πώς θα φορτίζει. Αυτό που με εντυπωσίασε πάρα πολύ είναι στο multifunction εδώ. Έχει περιοχή που μπορούμε να πάμε χειροκίνητα εμείς αν θέλουμε από τα 600 mV, 6V, 60, 600, 1000 auto και auto sin, δηλαδή να ανεβαίνει αυτόματα. Αλλά μπορείς να επιλέξεις να μετρήσεις AC και DC. Αλλά το πολύ ωραίο είναι αυτό εδώ ακριβώς, το AC με DC μαζί. Που αυτό τι σημαίνει? Ότι αν θα έχουμε μια τάση που δεν είναι καθαρή, δηλαδή έχει μέσα και μια κυμάτωση, αντί να βάλουμε ένα παλμογράφο, θα μπορέσουμε εδώ πέρα να το δούμε σε νούμερα, γιατί θα υπάρχει μέσα και μια εναλλασσόμενη συνιστόσα, η οποία θα είναι σε μια μικρή τάση. Άρα καταλαβαίνουμε ότι έχουμε και μια AC κυμάτωση, ένα θόρυβο μέσα στο DC. Πολύ καλό και πρακτικό. Θα σας το δείξω κάποια στιγμή και στην πράξη. Και πάμε παρακάτω στα Ampere. Στα Ampere, όπως σας είπα, μπορεί να αρχίσει να μετράει. Το ωραίο χαρακτηριστικό με την κλίμακα των Ampere, φυσικά πάλι μετράει σε συνεχές ή σε εναλλασσόμενο, είναι όπως σας είχα πει ότι δεν χρειάζεται για να μετρήσουμε μικροαμπέρ να αλλάξουμε τον ακροδέκτη μας. Πολύ σημαντικό, γιατί δεν χάνουμε τις μετρήσεις στη συνέχεια των μετρήσεων που θέλουμε να κάνουμε βγάζοντας τον ακροδέκτη. Και εδώ στο multifunction πάλι μας έχει τα ίδια πράγματα. Πάλι μπορεί να μετρήσει και το ρεύμα σε AC, αλλά και σύνθετα και τα δύο μαζί ρεύματα, και εναλλασσόμενο και DC, και αυτό πολύ πρακτικό. Και πάμε στην κλίμακα των ohm, στην οποία κλίμακα των ohm μετράμε τις αντιστάσεις και θα δούμε μέτρηση αντιστάσεων. Υπάρχει και το REL για να μηδενίσουμε τον ακροδέκτη μας τελείως και την αντίσταση, το σφάλμα των ακροδεκτών, όπως βλέπετε, ώστε να πάρουμε πιο σωστή μέτρηση. Στα ohm, στο multifunction, μπορούμε να κάνουμε και καταγραφή offline ή online των τιμών και να τα πάρουμε σε ένα Excel. Online μπορούμε να τα παίρνουμε μέσω του Android συστήματό μας και του προγράμματος, και offline σε μια μνήμη που θα τραβήξουμε μετά μέσω USB. Εδώ είναι για τη μέτρηση των πυκνοτών. Δεν υπάρχει επιλογή για το multifunction, μετράει μόνο πυκνοτές εδώ σε αυτό το σημείο. Εδώ βρίσκονται οι δίωδοι, που έχει ένα έξτρα χαρακτηριστικό ότι μόλις μετρήσουμε μια απλή δίωδο θα μας κάνει ένα beep, και μόλις μετρήσουμε μια δίωδο Schottky θα μας κάνει δύο beep, αναγνωρίζει δηλαδή τι γίνεται. Φυσικά υπάρχει και το σκέτο badger που σας έδειξα πριν. Και η τελευταία κλίμακα είναι τον Hertz, που μετράει ταυτόχρονα και duty cycle. Και φυσικά υπάρχει και η θερμοκρασία, που μας δείχνει την εσωτερική θερμοκρασία αυτή τη στιγμή στο εργαλείο, που είναι 28 βαθμούς, και μπορεί να συνδεθεί και εξωτερικός αισθητήρας για να μας μετρήσει την θερμοκρασία σε σημείο που θέλουμε ακριβώς. Και φυσικά είναι και σε Fahrenheit. Και πάλι υπάρχει και η καταγραφή. Αυτά ως προς το μενού, και θα πάμε να το συγκρίνουμε με κάποιο άλλο όργανο για να μπορέσουμε να δούμε αν μετράει σωστά. Έχω κατασκευάσει μια πλακέτα με διάφορα υλικά επάνω και έχω μετρήσει με ένα πιστοποιημένο όργανο τις τιμές. Έτσι θα πάμε τώρα απευθείας συγκριτικά να δούμε αν μετράει σωστά. Ας πούμε, η αρχική τιμή εδώ αυτού του πυκνοτή των 50 νανοφαράντ είναι 49,7. Αυτό το πυκνοτή που είναι 100 νανοφαράντ με το πιστοποιημένο όργανο είναι 104 νανοφαράντ. Και έτσι συγκριτικά θα μπορέσουμε να δούμε πόσο κοντά είμαστε στο πιστοποιημένο όργανο και πόσο σωστά μετράει το οργανάκι της Alientech. Οπότε το τοποθετώ εδώ και ξεκινάω αμέσως τις μετρήσεις.
Πάμε στην κλίμακα των πυκνοτών και περιμένω να δω τιμή 49,7 ή εκεί κοντά. Όπως βλέπετε μου μετράει αυτό το πυκνοτή 50,19. Είναι λίγο παραπάνω. Ελάχιστα όμως, γιατί είναι κοντά στα 50. Οπότε και πολύ γρήγορα το μέτρησε. Εντυπωσιακό και αυτό, ενώ άλλα όργανα καθυστερούν να το μετρήσουν. Οπότε είμαστε μέσα στο εύρος, είναι σωστά. Πάμε στον επόμενο πυκνοτή, πρέπει να δούμε κοντά στα 104 φαράντ και βλέπετε ότι είναι 104,9. Οπότε και εδώ είμαστε πολύ καλά. Πάμε και στον ηλεκτρολιτικό πυκνοτή, ο οποίος μας έβγαλε το πιστοποιημένο όργανο 467 μικροφαράντ. Και με αυτό καθυστερεί λίγο παραπάνω επειδή είναι μεγαλύτερη η χωρητικότητα. 466,7. Σχεδόν το ίδιο. Πάρα πολύ καλά και εδώ. Και αυτό που σας έλεγα ως προς τις διόδους είναι ότι στις διόδους θα ακούμε ένα χαρακτηριστικό μπιπ όταν είναι απλή η δίωδος και ένα διπλό μπιπ όταν είναι δίωδος Schottky. Έτσι μπορούμε και το ξεχωρίζουμε. Η πρώτη δίωδος είναι μια απλή δίωδος 1i4148. Τη μέτρησα με το πιστοποιημένο όργανο στα 550 mV και ακούστηκε τον ήχο ότι θα την ξεχωρίσει στην ορθή πόλωση. Ένα μπιπ. Το ακούσατε. Και εγώ μέτρησα 550 mV με το πιστοποιημένο όργανο. Εδώ είναι 588 mV. Πάρα πολύ καλά. Ενώ στη δίωδο Schottky σας είχα πει ότι θα μας κάνει δύο μπιπ ταυτόχρονα. Δύο γρήγορα μπιπ. Οπότε ξεχωρίζουμε και τι δίωδος είναι. Πολύ καλό και αυτό, το ακούσατε. Το ξανακάνω για να το ακούσετε ακόμη μια φορά. Βλέπετε δύο μπιπ. Και εδώ είναι 150 mV. Εγώ με το πιστοποιημένο όργανο μέτρησα 130 mV. Έχουμε 20 mV διαφορά. Πάμε και σε ένα LED πράσινο, το οποίο το VF του είναι στα 2,36 V με το πιστοποιημένο όργανο. Για να δούμε εδώ πόσο θα μας βγάλει. 2,27. Πάλι είμαστε στις τάξεις του mV. Πάρα πολύ κοντά. Και προχωράω στις αντιστάσεις. Δεν θα μηδενίσω τους ακροδέκτες, το σφάλμα θα το αφήσω, όπως άφησα και στο πιστοποιημένο όργανο και δεν το μηδένισα. Και αυτή η αντίσταση μας έχει βγάλει 468,2 ohm. Για να δούμε. Και βλέπετε ότι είναι 468,2, 468, 467, ναι, είναι εκεί στα 468. Πολύ καλά. Η επόμενη αντίσταση μας έβγαλε 212,6 ohm. Και εδώ έχουμε 212,3. Πάρα πολύ καλά. Μεγάλη ακρίβεια. Εδώ έχουμε 19,85 κανονικά πρέπει να μας μετράει και μας μετράει 19,83 και 7. Με στρογγυλοποίηση 19,84. Και εδώ πάρα πολύ καλά. Και προχωράω στο τρανζίστορ, το οποίο είναι ένα τρανζίστορ νη-πινή και έχω μετρήσει τη βάση εκπομπό με 665 mV αγωγημότητα και το βάση συλλέκτη με 665 mV και αυτή είναι το BC337. Οπότε πάμε να το μετρήσουμε. Φυσικά να το γυρίσω πρώτα στις διόδους και βλέπετε ότι έχει 689 mV, πολύ καλά. Και από την άλλη πλευρά 687 mV. Και φυσικά στις ανάποδες πολλώσεις δεν βγάζει τίποτα, όπως και στις διόδους δεν βγάζει κάτι. Και εδώ ακούσατε το ένα μπιπ που σημαίνει ότι είναι απλή διόδος μέσα. Ενώ εδώ, όπως είπαμε, είναι δίωδος Schottky. Έχω συνδέσει τη γεννήτριά μου για να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε το συχνόμετρο. Αυτή τη στιγμή πιάνει τη συχνότητα εδώ μέσα που βρίσκεται το δίκτυό μου που είναι στα 50 Hz και γι' αυτό επαγωγικά βγάζει αυτό τον ρυθμό, δεν είναι ανοιχτή η γεννήτρια. Και πάμε λίγο να σετάρουμε τετραγωνικό παλμό, ενός kHz με duty cycle 50%. Και 10 volt peak to peak. Για να δούμε τι θα δούμε στην έξοδο μας.
Το βάλουμε στην πρώτη έξοδο που είναι και ανοίγω και βλέπετε αμέσως ότι έχουμε 1 kHz ακριβώς, 50% το duty cycle. Οπότε το συχνόμετρο δουλεύει πολύ καλά στο 1 kHz. Για πάμε λίγο να αυξήσω το duty cycle και να δούμε αν δουλεύει σωστά. Έχω βάλει ένα από τους ακροδέκτες και γι' αυτό το λόγο μειώνεται. Συγγνώμη, να βάλω το συν στο συν και το πλην στο πλην. Και πάμε να δούμε πάλι τι γίνεται. 60, 70, ας παίξουμε λίγο και με τα δεκαδικά, να δούμε την ακρίβειά του. Το δεύτερο δεκαδικό ακολουθεί πολύ καλά. Έχω 72,5 με τη γεννήτρια, 72,5 και εκεί. Ας πάω λίγο στα 15 ή μάλλον στο 50% και ας πάω να ανεβάζω τη συχνότητα λίγο να δούμε τι γίνεται. 2 kHz, 3 από πολύ γρήγορη ανταπόκριση, φοβερό. 10 kHz τα κάρφωσε κατευθείαν. Και πίσω έχω και 3 ψηφία. Μπορώ να παίξω και με αυτά. 16,2. Εδώ να βάλω 3 π.χ. 4. Να το ακριβώς 16,240. Και εδώ να βάλω 7. 16,247. Είναι φοβερό, δεν χάνει καθόλου. Και πάμε πάλι να ανεβάσουμε συχνότητα. Να πάμε στα 100 kHz. 100 kHz βλέπετε, τα μετράει ολόσωστα. Πάμε να ανεβούμε 200, 300, 400 και ανεβαίνω. Είμαι στο 1,1 MHz και πάμε να το τερματίσουμε να δούμε μέχρι πόσο μπορεί να μετρήσει. 6,7 MHz και είμαι ακόμη καλά. Και η συχνότητα μου πάει μέχρι 15 MHz εδώ σε αυτό το σημείο και το οργανάκι μετράει πολύ σωστά. Το duty cycle λίγο να παίξουμε. Στο duty cycle λίγο χάνει, μία μονάδα, 1% δηλαδή. Εντάξει, πάρα πολύ λίγο, παίζουν ρόλο και τα καλώδια. Οπότε είμαστε εντάξει. Θα του δώσω και ένα ημίτονο. Να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί στο ημίτονο. Και είμαι στα 15 MHz. 16, 17. Πάμε να δούμε μέχρι πόσο μετράει. 20, 21. Εδώ σταμάτησε, δεν μπορεί να μετρήσει άλλο. Άρα για να βρούμε το σημείο, το οποίο είναι μέχρι 21 MHz. Ναι, μέχρι 22 MHz θα μετράει στο ημίτονο. Εντάξει, και το συχνόμετρο πολύ καλό. Και θα ήθελα λίγο να δω και κάτι άλλο. Πάμε λίγο στα volt και πάμε λίγο να μετρήσουμε και το AC μαζί και το DC, να δούμε λίγο τι θα μας βγάλει στο ημίτονο. Μάλιστα. Είναι πολύ υψηλή συχνότητα για να μπορεί να μετρήσει κάτι εδώ. Θα κατέβω λίγο στο 1 kHz για να δούμε εδώ στην πράξη τι γίνεται. Ωραία. Εδώ τώρα μας μετράει 3,50 το AC και ένα μικρό DC 65V. Θέλω να βάλω να προσθέσω ένα θόρυβο μέσα, τυχαίο θόρυβο, για να δούμε με 10V peak to peak να δούμε τι θα μετρήσει. Να βάσουμε λίγο και το offset εδώ.
σωστά το μετράει, μείον 3 βόλτ το έχω δώσει, οπότε το DC είναι μείον 3 και το τυχαίος θόρυβος μέσα είναι 38 mV. Εδώ τώρα είναι περισσότερο, είμαστε στη μέση, το offset, και τώρα εδώ είμαστε στο συν 3, το οποίο το μετράει στο DC, και πάλι είμαστε στα 39 mV μέσα τον θόρυβο. Οπότε και αυτό είναι μια πολύ καλή τεχνική, γιατί ταυτόχρονα μπορείτε να μετράτε και μια κυμάτωση μέσα στο να σας δίνει μια εικόνα. Για τη μέτρηση της τάσης έχω φέρει ένα DC τροφοδοτικό της ίδιας της εταιρείας. Η ίδια εταιρεία βγάζει μικρά προϊόντα για να μπορείτε να έχετε ένα μίνι εργαστήριο φορητό μαζί σας. Είναι ένα τροφοδοτικάκι το οποίο μπορεί να δουλέψει στα 30 V μέχρι και 5 A, αλλά στα 100 W, όχι 150 W. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε λίγο τις τάξεις στο mV που ανεβαίνει ένα 10 mV το τροφοδοτικάκι και να δούμε τι μετράει. Ανοίγω την έξοδο και βλέπετε ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. 13 mV, 13,3 mV. Οπότε θα ανέβω ...22,4, πήγα στα 3, 33,4, 42, θα πάμε μέχρι τα 100 mV. Είμαστε πολύ καλά. Έχουμε μια διαφορά της τάξης των 27 mV. Οπότε πάμε τώρα να ανέβω ανά 1 V, να μηδενίσω τα υπόλοιπα για να μην μας μπερδεύουν, και βλέπετε εδώ 1,0029. Είναι αυτή ακριβώς η διαφορά που σας είπα. Δηλαδή τα μηδενικά για κάποιους δεν τα χρησιμοποιούν κιόλας. Δηλαδή εδώ τα μηδενικά είναι 1, 2, 3, 4. Είναι πάρα πολλά δεκαδικά ψηφία πίσω. Αυτό βέβαια μας βολεύει στις μπαταρίες όταν υπάρχει πολύ αργή φόρτιση, να δούμε ότι πραγματικά φορτίζει. Γιατί τα τελευταία ψηφία αρχίζουν να ανεβαίνουν σιγά σιγά. Ενώ αν είχαμε ένα πολύμετρο με 2 ψηφία μόνο στο τέλος, δεν θα καταλαβαίναμε και ότι φορτίζει κάτι. Είναι πλεονέκτημα δηλαδή αυτό. Οπότε πάμε ανά 1 V να δούμε. 2 V, πήγαινε πολύ καλά. 3 V, 4, 5, 6 και αρχίζω και ανεβαίνω. 11, πάρα πολύ καλά. 13, 15, 17, 21, 25, τα καρφώνει ακριβώς, δεν έχει κανένα πρόβλημα. 25-0-0, 25-0-0, 27, 29 και εδώ είναι το μέγιστο. 29,3, 31, 29,30. Πάει πολύ καλά και εδώ πέρα σε αυτήν την τάση. Πάμε να σας δείξω και κάνα δυο κολπάκια και έτσι πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Ας πούμε ότι θέλαμε να αποθηκεύσουμε μια τάση, μια μέτρηση, η οποία θα ήταν της τάξης των 11,29 V. Μπορούμε να πατήσουμε μία φορά στην οθόνη και όπως βλέπετε μας έχει αποθηκεύσει σε αυτό το σημείο το 11,29. Μετά ας πούμε ότι είχαμε μια άσκηση π.χ. Ήσασταν φοιτητής και είχατε μια άσκηση και έπρεπε να αποθηκεύσετε την αμέσως επόμενη, η οποία θα ήταν 16,28. Ξαναπατάτε και γίνεται το ίδιο. Και όπως βλέπετε έχει εδώ 1, 2, 3, 4, 5 σημεία για να αποθηκεύσετε αυτές τις τιμές. Οπότε αποθηκεύω και αυτήν. Αποθηκεύω και αυτήν. Αποθηκεύω και αυτήν. Και έχω 4 διαφορετικές τιμές. Αυτό τώρα μπορώ επίσης να το αποθηκεύσω σε μια φωτογραφία, να το κάνω δηλαδή print screen, με πολύ απλό τρόπο. Δηλαδή βάζω τα 3 μου δάχτυλα, τραβάω προς τα κάτω και σε λίγο θα γίνει η αποθήκευση αυτών των τιμών. Θα μας βγάλει μια επιλογή, νάτι, print screen OK, και έχει αποθηκεύσει αυτό, αυτά τα νούμερα, αυτή την οθόνη που είχαμε, έτσι ώστε να μπορούμε να ανατρέξουμε μετά στη φωτογραφία και να δούμε τα πειράματά μας και τις τιμές, για να μην τα σημειώνουμε κάπου. Και αν θέλουμε να μηδενίσουμε τις τιμές κάτω που κρατήσαμε, μπορούμε να το κρατήσουμε πατημένο για λίγη ώρα και να μας σβήσει όλες τις τιμές. Βλέπετε, και να αποθηκεύσουμε άλλες καινούργιες.
Πολύ ωραίο χαρακτηριστικό, μου άρεσε και αυτό. Φυσικά είναι πολύ ωραίο ότι έχει και το διάγραμμα εδώ σε κάποια δευτερόλεπτα και μπορούμε να βλέπουμε λίγο την τάση σε σχέση με τον χρόνο ή την αντίσταση ή το ρεύμα. Και θα συνεχίσω λίγο με την λειτουργία του volt εναλλασσόμενου και φυσικά μετά και του Ampere που είναι και το τελευταίο που μπορούμε να δούμε στο πολύμετρο. Το AC έχω φέρει εδώ ένα βοηθητικό μηχάνημα, το λεγόμενο Variac, αυτομετασχηματιστής. Θα βάλω εδώ μέσα με προσοχή τους ακροδέκτες μου και θα αρχίσω να ανεβάζω την τάση έτσι ώστε να δω αν μετράω σωστά. Βλέπετε 11V γράφει το βολτόμετρό μου, 11,146, είμαστε πολύ καλά. 19,5. Εδώ τώρα θα αρχίσει να παρατηρείτε ότι θα μας αλλάξει χρώμα το οργανάκι, μια πολύ καλή λεπτομέρεια, ένα ωραίο χαρακτηριστικό έτσι, που θα μας πει ότι αρχίζουμε και κινδυνεύουμε μετά από κάποια τάση αν την πιάσουμε με τα χέρια και μπορεί να πάθουμε ηλεκτροπληξία. Βλέπετε ότι μετά τα 30V αρχίζει να σου λέει ότι είναι επικίνδυνο, προσοχή. Πολύ ωραίο αυτό και για κάποιον φοιτητή, ώστε να καταλαβαίνει με τι τάσεις έχει να κάνει και να το υπενθυμίζει. Και συνεχίζω να ανεβαίνω, να πάω λίγο στα 100V. Οι ακροδέκτες μου, συγγνώμη, δεν κάνουν επαφή. Θα πρέπει να τους ακουμπήσω λίγο καλύτερα. 108V, βλέπετε, 107, πάρα πολύ κοντά. Εδώ έβγαλε και ένα κεραυνό, που αυτό σημαίνει ότι μας χτυπάει το ηλεκτρικό ρεύμα άνετα και κινδυνεύουμε. Και προχωράω, ανεβαίνοντας στα 161, 163 εδώ μας δείχνει. Ανέβω κι άλλο, να πάω στο δίκτυο ουσιαστικά της ΔΕΗ, το οποίο είναι στα 230V περίπου, 232-33 μας μετράει εδώ και φυσικά θα αυξήσω κι άλλο την τάση, 252V, 254 και συνεχίζει το κόκκινο και μας δείχνει ότι είμαστε στα 50Hz και 50% duty cycle. Η μόνη προσοχή είναι να μην πιάσουμε τους ακροδέκτες από μπροστά και μας χτυπήσει το ηλεκτρικό ρεύμα. Άρα και στο εναλλασσόμενο μετράει πάρα πολύ σωστά και πάμε παρακάτω. Θα να μετρήσω το ρεύμα. Στο αμπερόμετρο έχω συνδέσει το τροφοδοτικό μου σταθερά στα 12V, να μου δίνει μέχρι 5 A και θα αρχίσω να ανεβάζω ανά 1 mA. Θα αρχίσω να ανεβάζω ανά 1 mA το ρεύμα μου. Βλέπετε 2,2 mA, 3,2, 3,9, 5, 6, 7 και είμαστε στα 10 mA. Το καλό είναι ότι δεν χρειάζεται να αλλάξουμε το καλώδιό μας. Μπορούμε να μετρήσουμε άνετα από τάξεις μικροαμπέρ μέχρι και μιλιαμπέρ και αμπέρ. Οπότε πάμε να ανεβαίνουμε τώρα ανά 1 αμπέρ και βλέπετε ότι μετράει σωστά. Να μηδενίσω εδώ. 1 αμπέρ το έχουμε, 2 αμπέρ, 3 αμπέρ, 4 και θα πρέπει λίγο να αλλάξω λίγο την κλίμακα εδώ. Ωραία. Και πάμε τώρα 3 αμπέρ, 4 αμπέρ και εδώ θα δώσουμε το μέγιστο 5 αμπέρ που μπορεί να δώσει και το τροφοδοτικό μας. Οπότε βλέπετε ότι τα 5 αμπέρ τα έχουμε. Βέβαια έχει γυρίσει το τροφοδοτικό σε constant current και μας δίνει μόνο ρεύμα αυτή τη στιγμή. Οπότε πρέπει να κατεβούμε λίγο γιατί είναι το μέγιστο για να μπορέσουμε να πάρουμε και την τάση όπως βλέπετε. Οπότε είμαστε στα 4,70, 4,71 μας μετράει εκεί και η τάση είναι 12V και με την πτώση τάσης ταυτόχρονα φτάνει στα 11,42. Θα μπορούσαμε να μετράμε ακριβώς την τάση στα 12V, αλλά το συγκεκριμένο φορτίο δεν έχει αισθητήρες επάνω έτσι ώστε να μας μετράει στα άκρα. Και είναι πολύ σωστό και στη μέτρηση ρεύματος και πολύ πρακτικό ότι δεν αλλάζει καλώδιο από την τάξη των μικροαμπέρ, των μιλιαμπέρ και των αμπέρ.
Πάρα πολύ εντυπωσιακό και αυτό και με μεγάλη ακρίβεια. Μπράβο. Το ακριβό μοντέλο διαθέτει και έναν αισθητήρα τύπου K, ο οποίος είναι για μεγάλες θερμοκρασίες και βλέπετε ότι εδώ επικονίζει την εσωτερική θερμοκρασία του οργάνου, εδώ είναι η εξωτερική θερμοκρασία και εδώ είναι σε Fahrenheit. Οπότε κρατώντας τον αισθητήρα και πιέζοντάς τον, βλέπετε ότι η θερμοκρασία αρχίζει να ανεβαίνει, πιάνει τη θερμοκρασία σώματος. Έτσι και αυτός ο αισθητήρας είναι πάρα πολύ καλός σε σημεία για να μπορούμε να μετρήσουμε πάνω σε πλακέτες. Π.χ. θέλαμε τη θερμοκρασία να μετρήσουμε αυτού του τρανζίστορ σε λειτουργία, μπορούμε να το τοποθετήσουμε εδώ και να βάλουμε σε λειτουργία το τρανζίστορ και να μετράμε. Οπότε πολύ καλό και αυτό με τις 3 θερμοκρασίες. Έτσι έχω κλείσει με τις λειτουργίες του πολυμέτρου, σας τα έχω δείξει όλα αναλυτικά και μπορούμε να προχωρήσουμε στις λειτουργίες του παλμογράφου. Εδώ είναι το κύριο μενού. Βλέπουμε ότι από εδώ θα επιλέγουμε την τάξη των volt, δηλαδή είναι το volt division ουσιαστικά. Εδώ κάτω έχει ένα FFT, εδώ είναι το μενού του trigger και για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε τη συχνότητα θα πατάμε δεξιά και αριστερά αντίστοιχα, ενώ την τάση εδώ στο channel 10. Στο trigger υπάρχουν και όλες οι ρυθμίσεις και για το trigger μενού, όπως βλέπουμε, το auto, το normal και το single, και αν ο παλμός θα τριγκάρεται στο επάνω μέτωπο ή στο κάτω, και επίσης υπάρχουν και οι γενικές ρυθμίσεις. Βλέπετε πόσες πολλές ενδείξεις μπορούμε να πάρουμε μετρήσεων, όπως συχνότητα, duty cycle και διάφορα άλλα, τη μεγαλύτερη τάση, το VRMS, VMAX, έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις επάνω. Ωστόσο κάτω ταυτόχρονα με την κυματομορφή μπορούμε να βλέπουμε 1, 2, 3, 4, μας δίνει τη δυνατότητα, και πηγαίνοντας στο display έχουμε τη φωτεινότητα και το πώς θα φαίνεται από πίσω το πλέγμα μας, και στο trigger menu σας έδειξα τι υπάρχει, και στο settings μπορούμε να αποθηκεύσουμε είτε σε μορφή Excel για να πάρουμε μέσα στο χρόνο διάφορες μετρήσεις, είτε να κάνουμε ένα print screen πατώντας. Έτσι θα προχωρήσω. Συνεχίζω με την λειτουργία της γεννήτριας και έτσι θα μπω μέσα στο μενού της γεννήτριας. Γι' αυτό το λόγο έχω συνδέσει τη γεννήτρια με τον παλμογράφο Rigol για να μπορούμε να δούμε αν επικονίζει σωστά. Οπότε το πρώτο πράγμα που βλέπουμε εδώ είναι το run, ότι τρέχει ο παλμός. Αν πιέσει το πλήκτρο αυτό σταματάει, οπότε δεν βγάζει σήμα. Βλέπουμε ότι έχει τη δυνατότητα για ημιτονικούς, για τετραγωνικούς παλμούς, για τριγωνικούς και για πριονωτούς. Η δίπλα στήλη μας δείχνει τη συχνότητα, μπορούμε να πατήσουμε και να επιλέξουμε τη συχνότητα λειτουργίας που θέλουμε να βάλουμε. Η βασική λειτουργία του είναι από 10 έως 50 kHz σε όλα τα στάδια των κυματομορφών, με τη διαφορά ότι στο τετραγωνικό σήμα μπορούμε να πάμε και μέχρι τα 50 MHz, αλλά σε συγκεκριμένες συχνότητες καθορισμένες με τα βήματά τους, και δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε το V peak to peak και το duty cycle. Οπότε η βασική λειτουργία, να θυμάστε ότι είναι από 0 έως 50 και έχει κάποιες έξτρα συχνότητες. Πάμε λίγο να δούμε τη λειτουργία στο 1 kHz, που είναι μια πολύ βασική συχνότητα, και να κατεβάσω την τάση στο 1,9 και να δούμε ο παλμογράφος μας πόσο σωστά μετράει αυτή την κυματομορφή. Και παρατηρώ τον παλμό μου στον παλμογράφο, ο οποίος να σας κάνω και ένα zoom για να το δούμε ξεκάθαρα. Είναι αυτή τη στιγμή στο 1,9 V peak to peak που σας είχα πει, και η συχνότητά του είναι στο 1 kHz. Έτσι θα πειράξω λίγο το duty cycle, αυτή τη στιγμή είναι στο 45% και ο Rigol ο παλμογράφος το μετράει 45%, οπότε είμαστε σωστά. Θα πειράξω λίγο το duty cycle για να δούμε πώς αλλάζει. Και βλέπετε εδώ ότι γίνεται πιο θετικό το duty cycle. Το έχω βάλει στα 82,5% και το Rigol μου λέει 82,5%. Που σημαίνει ότι ρυθμίζει πολύ σωστά. Ανεβάζω και την τάση, το μέγιστο που μπορεί να πάει είναι μέχρι 3 volt peak to peak και μου βγάζει ότι είναι 3 volt peak to peak. Οπότε είμαστε σωστά με τον παλμό. Θα δοκιμάσω λίγο να το πάω και στα 50
kHz. Έχω βάλει και τα 50 kHz, οπότε ο τετραγωνικός μου παλμός είναι σωστός. Και αφήνω τα 3 volt peak to peak και το duty cycle στο 55%. Και πάμε να ρυθμίσουμε λίγο και τα υπόλοιπα, να δούμε τον τριγωνικό, ο οποίος φυσικά είναι στα 50% και δεν μπορείτε να ρυθμίσετε, αλλά μόνο την τάση, να ανεβάσετε, να κατεβάσετε. Οπότε και εδώ έχει πολύ σωστή συχνότητα, 50 kHz, και το web peak to peak είναι σωστό. Και υπάρχει και η δυνατότητα και για τον πριονωτό παλμό, ο οποίος και αυτός είναι σωστός αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με τα δεδομένα του Rigol. Οπότε θα συνεχίσω με το hardware και θα σας δείξω την πλακέτα εσωτερικά μέσα. Θα δείτε για ποιο λόγο είναι τόσο αξιόπιστη η μέτρησή του, γιατί χρησιμοποιεί ένα εξειδικευμένο chip το οποίο κάνει όλη τη δουλειά του πολυμέτρου. Έτσι καταφέραν να ρίξουν το κόστος, αλλά να έχουν πολύ καλό αποτέλεσμα και αξιόπιστες μετρήσεις. Και πάμε να συνεχίσουμε με το hardware. Φύγαμε. Πριν περάσω στο hardware, θα σας δείξω τη σύνδεση με το Bluetooth της συσκευής με μια εφαρμογή που δίνεται στο Android για τον έλεγχο του πολυμέτρου. Οπότε ανοίγουμε το Bluetooth, πηγαίνουμε στην εφαρμογή εφόσον την έχουμε κατεβάσει. Θα επιμένουμε 2-3 ίσως και 4 φορές μέχρι εκεί πέρα να δούμε μια προεπισκόπηση και να συνδεθεί το Bluetooth. Θα βγάλει ένα μπλε εικονίδιο, να δω, το βλέπετε. Και πιέζουμε μέσα και εδώ τώρα έχουμε τον έλεγχο, μπορούμε να πάμε στα volt, στα burst, στα ohm, στους πυκνοτές και να χειριζόμαστε το πολύμετρο από απόσταση. Επίσης αυτό μπορεί να βοηθήσει και στην καταγραφή κάποιων συμβάντων που θέλουμε, π.χ. μια μέτρηση τάσης, και μπορούμε να το αποθηκεύσουμε και να πάμε μετά να τη δούμε σε αρχείο αυτήν την τάση και να την επεξεργαστούμε. Π.χ. ένα παράδειγμα είναι θέλουμε να μετρήσουμε μια τάση στο δίκτυο που ανεβοκατεβαίνει μετά από ώρα, και έτσι μπορούμε να την γράψουμε και να το δούμε με την ησυχία μας και να το επεξεργαστούμε σε δεύτερο χρόνο, όπως βλέπετε. Πολύ καλή και αυτή η δυνατότητα, και θα συνεχίσω τώρα με το hardware για να δούμε από τι υλικά αποτελείται η πλακέτα μας. Κάτω από το βίντεο θα βρείτε στα σχόλια το link για να μπορέσετε και εσείς να παραγγείλετε αυτόν τον παλμογράφο 3 σε 1. Ήδη ξεκίνησα να σας δείχνω το εσωτερικό του παλμογράφου και θα σας κάνω μία ανάλυση για τη λειτουργία του και ποια εξαρτήματα χρησιμοποιεί. Οπότε μείνετε μαζί μου, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που θα δείτε και θα σας δείξω ακριβώς τις λειτουργίες. Φύγαμε, πάμε να το δούμε. Εδώ μας ενδιαφέρει πάνω πλευρά. Εδώ είναι ακριβώς που σας δείχνω με το ποντίκι ο ακροδέκτης των volt. Εδώ είναι ο ακροδέκτης του COM και εδώ είναι το milliampere. Το πολύμετρο είναι αρκετά έξυπνο γιατί βασίζεται σε ένα ολοκληρωμένο chip, το οποίο αυτό ολοκληρωμένο chip είναι το ίδιο ένας μικροελεκτής εξειδικευμένος για να μπορεί να παίρνει 50.000 φορές το δευτερόλεπτο δείγματα και να έχει όλες αυτές τις δυνατότητες που μας δίνει ένα πολύ καλό πολύμετρο. Οπότε όλο αυτό με διακεκομένα εδώ που βλέπετε που έχει τρύπες, θα σας μιλήσω και θα σας πω ότι είναι το τμήμα του πολυμέτρου και από αυτή την πλευρά, και θα σας πω πως ενώνεται από την άλλη πλευρά που έχουμε τον κύριο επεξεργαστή, ο οποίος κύριος επεξεργαστής είναι ένας controller της ARM. Εδώ μέσα στη θωράκιση που υπήρχε είναι το κύκλωμα του παλμογράφου και κάποιοι ενισχυτές, κάποια κυκλώματα regulator τα οποία μας δίνουν θετική και αρνητική τάση για τους ενισχυτές. Και από αυτή την πλευρά εδώ είναι κάποιοι DC-DC converter και ένα ολοκληρωμένο για τη διαχείριση της μπαταρίας. Εδώ έχουμε ένα ξεχωριστό buzzer για τον ήχο του μενού και εδώ υπάρχει η μνήμη flash σε αυτό το σημείο,
και ένα ολοκληρωμένο για το Bluetooth. Οπότε πάμε λίγο να σας μιλήσω το τι γίνεται. Το κύριο ολοκληρωμένο της Giga Device, ένας controller ARM, αυτός είναι υπεύθυνος μαζί με τη μνήμη Flash που επικοινωνεί για τις βασικές λειτουργίες του μενού και τον έλεγχο του παλμογράφου και του πολυμέτρου. Άρα μιλάμε για τον κύριο μικροελεκτή, ο οποίος χειρίζεται σχεδόν όλα, τα γραφικά, το touch, τη διαχείριση φόρτισης της μπαταρίας, το buzzer, τη μνήμη, το Bluetooth. Από εδώ, όπως σας είπα, είναι ένας ξεχωριστός controller, ο οποίος τον βλέπουμε τα τελευταία χρόνια και σε πολύ ακριβά όργανα τον ίδιο controller, ο οποίος είναι θα σας το δείξω τώρα αμέσως. Είναι ο ETA Y3131, ο οποίος δεν χρειάζεται πρόγραμμα, αλλά είναι ενσωματωμένο σε ένας controller για τη λειτουργία πολυμέτρου 6 ψηφίων στο τέλος με 5 και όπως σας είπα 50.000 το δευτερόλεπτο σήματα μπορεί να πάρει. Και πάμε στην κεντρική μας πλακέτα για να σας πω λίγα πράγματα. Εδώ είναι καθαρά τα κυκλώματα προστασίας, τα οποία αποτελούνται από NTC και Varistor για την προστασία του οργάνου. Εδώ έχουμε μια αντίσταση SANT, η οποία είναι αρκετά μεγάλη για τα 10 μπέρ που χρειάζονται να μετρήσουμε το μέγιστο στο αμπερόμετρό μας. Και εδώ υπάρχει μια άλλη SANT που είναι για την μικρότερη κλίμακα. Πετυχαίνουν με έναν ακροδέκτη να μπορούν να μετράνε από μικροαμπέρ μέχρι και μιλιαμπέρ. Εδώ είναι η ασφάλεια προστασίας της τάξης των μιλιαμπέρ. Από εδώ βλέπουμε κάποιες αντιστάσεις μετά ακριβίας. Αυτό εδώ το μεγάλο, το πλαγιασμένο, ολοκληρωμένο είναι αντιστάσεις οι οποίες βρίσκονται μέσα σε ένα κέλυφος ακριβίας. Εδώ βρίσκεται το πρώτο ποδαράκι τους και από εκεί και πέρα είναι τα υπόλοιπα και είναι ίδιες ακριβώς. Τις έχουμε δει πολλές φορές σε κυκλώματα ψηφιακά που χρειαζόμαστε ίδιες αντιστάσεις. Εδώ υπάρχει ένας regulator της εταιρείας Max, η οποία είναι ένας regulator ο οποίος μπορεί να βγάλει πολύ σταθερή τάση χωρίς απόκληση θερμοκρασίας και όταν μπαίνει σε κατάσταση stand-by τραβάει πολύ λίγα μικροαμπέρ και η κατανάλωσή του και στην κανονική του λειτουργία είναι σε 500 μικροαμπέρ περίπου και ο λόγος είναι για να έχουμε μια σταθερή τάση για να μπορεί να συγκρίνει ο μικροελεκτής και να μετράει σωστά. Ξεχωριστό μπατζαράκι για να ακούγεται πιο δυνατά και να είναι γρήγορο στις ενδείξεις όπως σας είχα δείξει. Το ρελέ που αλλάζουν οι κλίμακες και ένας οδηγός τρανζίστορ για το ίδιο το ρελέ για να μπορεί να δουλέψει. Εδώ η κρίσταλος του ολοκληρωμένου. Και όπως βλέπετε εδώ με τα διακεκομένα που υπάρχουν μέσα γύρω γύρω είναι όλο αυτό το κύκλωμα του πολυμέτρου που έχει ξεχωριστή γείωση που δεν ενώνεται με τη γείωση του υπόλοιπου μικροελεκτή. Έτσι με κάποιο τρόπο θα πρέπει να μπορεί να μιλήσει με τον κύριο μας μικροελεκτή και να του δώσει τα δεδομένα ώστε να τα επικονίσει και να τα επεξεργαστεί και μιλάει μέσω SPI με αυτό εδώ το ολοκληρωμένο όπως βλέπετε που υπάρχει και διακεκομένη εδώ γραμμή, το οποίο είναι ένα ολοκληρωμένο buffer το οποίο μας αξιοποιεί τη μεγάλη αντίσταση που έχει και από τη μια πλευρά και από την άλλη και ουσιαστικά είναι ένα isolate ολοκληρωμένο buffer ενίσχυσης που μπορεί να περνάει τη διάβλο SPI χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα αν θα υπάρξουν εδώ μεγάλες τάσεις και μεγάλα ρεύματα προς την άλλη πλευρά. Εδώ μιλάμε για κάποια σαν optocoupler να το πω, αλλά είναι με FET και λειτουργούν, έχουν πάλι κάποια ολοκληρωμένα driver και παλμούς έτσι ώστε να ελέγχουν εκτός από το SPI πρωτόκολλο και τη λειτουργία του ολοκληρωμένου και από εδώ και από εκεί και άλλα δύο πιο μικρά optocoupler κανονικά. Εδώ έχουμε τον κύριο επεξεργαστή ο οποίος όπως σας είπα μπορεί και δουλεύει την επικόνηση της οθόνης στα γραφικά και όλες τις λειτουργίες του παλμογράφου και της γεννήτριας και το χειρισμό όλων των περιφερειακών ολοκληρωμένων. Δίπλα είναι μια flash στα οποία περνάνε τα δεδομένα, η κρίσταλος φυσικά και πιο δίπλα έχουμε ένα τσιπάκι το οποίο είναι ένας controller που συνεργάζεται με το ολοκληρωμένο της ARM και εδώ βλέπετε την ενσωματωμένη κεραία
για να μπορεί να μας, ουσιαστικά είναι το Bluetooth, για να μπορεί να επικοινωνεί με το κινητό μας και με το interface του Android και το πρόγραμμα που έχουμε κατασκευάσει, ώστε να χειροζόμαστε όλο το πολύμετρο από εκεί και να μπορούμε να βλέπουμε τα δεδομένα. Ο παλμογράφος εδώ έχει πάλι ένα ρελόε για τις κλίμακες και ένα optocoupler, έτσι ώστε να είναι και αυτός απομονωμένος σε σχέση με τις μετρήσεις με τον controller μας. Εδώ είναι η είσοδός του και οι διάφορες ρυθμίσεις που πρέπει να κάνουμε στα συντονισμένα κυκλώματα. Υπάρχουν κάποιοι regulator οι οποίοι μας δίνουν αρνητική ή θετική τάση για κάποιους μικρούς ενισχυτές που υπάρχουν εδώ μέσα, που χρειάζονται διπλή συμμετρική τροφοδοσία για να δουλέψουν, να ενισχύσουν τα σήματά μας. Και όλα αυτά τα σήματα πηγαίνουν σε έναν πολυπλέκτη, ο οποίος παίρνει τα αναλογικά σήματα. Αυτός εδώ είναι ένας αναλογικός πολυπλέκτης που παίρνει τα αναλογικά σήματα και μας βγάζει ένα σήμα, το οποίο μετά το πηγαίνει σε αυτό εδώ το ολοκληρωμένο, το οποίο αν θα δείτε το datasheet είναι ένα ολοκληρωμένο που παίρνει ένα αναλογικό σήμα και μπορεί να το μετατρέψει σε ψηφιακό, έτσι ώστε να μιλάει πάρα πολύ γρήγορα με τον επεξεργαστή μας. Και φυσικά και το αντίθετο. Η γεννήτρια, από ό,τι κατάλαβα, είναι ενσωματωμένη μέσα στο πρόγραμμα εδώ και πηγαίνει απευθείας στην έξοδο. Λογικά θα υπάρχει κάποιος μικρός ενισχυτής, οπότε τα σήματα τα δημιουργεί μέσα στο ίδιο το ARM και από εκεί τα βγάζει. Και εδώ είναι το USB, η μπαταρία μας, ένας τυπικός controller ξεχωριστός που έχει να κάνει με τις μπαταρίες λιθίου, πολυμερίου, ο TP4056, και από εκεί και πέρα κάποιοι DC-DC converter και ο κονέκτορας προγραμματισμού του ARM, εδώ σε αυτό το σημείο, και εδώ λογικά μάλλον θέλω να πιστεύω ότι είναι κάποιος κονέκτορας προγραμματισμού μάλλον για το chip του Bluetooth. Αυτή ήταν η ανάλυση. Σχεδόν σας είπα όλη την λειτουργία και τον τρόπο που μιλάει το ένα με το άλλο και το hardware. Αυτό το chip ολοκληρωμένο το έχουν χρησιμοποιήσει και πολύ ακριβά όργανα όπως της εταιρείας Keysight, της Fluke, και τα Ogun σχεδόν τα πιο πολλά έχουν πάνω αυτό το τσιπάκι και το χρησιμοποιούν πολλοί κατασκευαστές, γιατί παίρνουν πολύ ασφαλείς μετρήσεις σε πολύ γρήγορο χρόνο και υπάρχουν πολλές δυνατότητες επάνω. Οπότε μην απορείτε αν πάρετε ένα ακριβό όργανο των 700 ευρώ και σε αυτό το όργανο επάνω υπάρχει ένα τέτοιο chip, το οποίο έχει τις ίδιες δυνατότητες ακριβώς με ένα όργανο των 100 ευρώ. Απλώς αλλάζει ο τρόπος στους οποίους προστατεύεται αυτό το chip, τα περιφερειακά υλικά και ο τρόπος που επεξεργάζεται ο κάθε επεξεργαστής και μας δίνει τα δεδομένα, την ταχύτητα και την εμφάνιση. Για να μπορούν να ρίξουν το κόστος όλοι οι κατασκευαστές και να έχουν κάτι αξιόπιστο, χρησιμοποιούν ένα έτοιμο ολοκληρωμένο, το οποίο κάνει τη δουλειά του πολύμετρου, συχνόμετρου, ομόμετρου και όλες αυτές τις δυνατότητες που είδαμε. Οι μετρήσεις ήταν πάρα πολύ σωστές. Δεν έχανε καθόλου στα συγκριτικά τεστ. Το προτείνω, είναι ένα οικονομικό εργαλείο. Είπαμε για φοιτητές, η φορητότητά του είναι στα συν και έχει μεγάλο πλεονέκτημα το μέγεθός του. Δεν βρήκα κάποιο bug ή κάπου να κολλάει μέχρι στιγμής, σε ό,τι και να λειτουργήσα. Από τα μειονεκτήματά του θα ήθελα περισσότερο να έχουν προσέξει λίγο περισσότερο τα γραφικά, ως προς τον παλμογράφο και τη γεννήτρια. Αυτό ήταν το βίντεο για το πολύμετρο παλμογράφο και γεννήτρια της Alientech. Πιστεύω να σας άρεσε. Έχω βάλει πολύ μεγάλη ανάλυση και αρκετά μεγάλο οδηγό μέσα που μπορείτε να δείτε όλες τις λεπτομέρειες. Περιμένω τα σχόλιά σας και τις απορίες σας σε ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Προχωράμε μαζί στα επόμενα βίντεο. Έχω άλλα δύο προϊόντα της Alientech να σας παρουσιάσω, όπως ένα μίνι τροφοδοτικό και ένα φορητό κολλητήρι. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μαζί μου σε αυτό το μεγάλο και αναλυτικό βίντεο. Να είστε καλά, προχωράμε μαζί. Γεια σας.